Δόξα την Αγία και Ομοσίου και Δρέτου Τριάδη, πάντοτε νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εν νεκρών, θανάτων σφαγίσας και
Ιησούνε να αμφισβητώ αυτόν η αμαρτωλή, κατά μόνα σημεί εγώ έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον και έπαιξα φωνή μου προς Κύριον ελεήθη. Ευχαιών ενώπιον αυτού τη δέηση μου, τη κρίση μου ενώπιον αυτού απαγγελώ. Εν το εκκλήθην εξηγούν το πνεύμα μου και εσύ έγνος τους τρίβους μου. Εν οδό ταύτη εφορευόμου μέχρι τα παγίδανη. Κατενώουν στα δεξιά και επέβλεπον και ουκ νύχω επινόστον με. Απόλετα τη διαπαινού και ευαίσθηνο εξητών της ψυχής μου. Επέταξα προς Κύριε, είπα τι επίγουν ερήμου ή εγγυδόντων. Πρόσχες προς την δέησή μου, ότι ταπεινώς εις φόδρα. Βρείτε με το καταδιώκοντον με ό,τι εκρατεώτησαν υπέρ εμέ. Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το όνομα της. Ναι, υπομένους οι δικαίοι έως του ανταποδόσμοι. Εκβατέων και τρεξάσι Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου. Γεννηθήτω τα όντα σου προσέχονται εις τη φωνή της δεήσεώς μου. Εάν ανομίες παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστί. Των προαιώνων εκ πατρός γεννηθέντα των Θεών λόγος αργοθέντα, εκ Παρθένου Μαρίας. Δεύτε προσκυνήσομεν σταυρό γαρυπομείνας, τι ταφή παρεδόθη, ως αυτός ηθέλησε, και Αναστάς εκ νεκρών, έσωσε με τον πλανόμενον άνθρωπον. Ένε και του ονόματός σου υπέμεινα σε Κύριε, υπέμεινε η ψυχή μου εις τον λόγο σου, ήλπισε η ψυχή μου επί των Κύριων. Χριστός ο σωτήριμος το καθημών χειρόγραφον προσήλωσα στο σταυρό, εξήλυψε και του θανάτου το κράτος κατηρήσε, προσκυνούμεν αυτού την τριήμερον έγερση. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυκτός, από φυλακής πρωίας, έλπισα το Ισραήλ επί των Κυρίων, αρχαγγέλης συμνήσομεν Χριστού την Ανάσταση, αυτός γαρλιτρωτής έστι και σωτήρ των ψυχών ημών, και ενδόξη φοβερά και κρατέα δυνάμει, πάλιν έρχεται κρίνε κόσμον ον έπλασεν. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εξω των ανομιών αυτού. Σε τον σταυρωθέντα και τα φέντα άγγελος εκήρυξε δεσπότη, και έλεγε τες γυναίξι δεύτε είδετε όπου έκειτο ο Κύριος. Ανέστηγας καθώς είπεν ως παντοδύναμος, διό σε προσκυνούμεν τον μόνον αθάνατον, ζωδότα Χριστέ ελέησον ημάς. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, εν το σταυρό σου κατήργησας την του ξύλου κατάραν, εν τη ταφή σου ενέκρωσας του θανάτου το κράτος, εδέ τη εγέρση σου εφώτισας το γένος των ανθρώπων, δια τούτος ηβόμεν ευεργέτα Χριστέ ο Θεός ημών δόξασι. Ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Ηνίγησαν σε Κύριε φόβο πύλε θανάτου, πυλωρίδε άδου ειδώντες έπτυξαν. Πύλας γαρχαρκά συνέτριψας και μοχλούς σιδηρούς ενέθλεσας, και εξήγαγες ημάς εξ σκότους και σκιάς θανάτου, και τους δυσμός ημών δε γέριξας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το σωτήριον ύμνον άδοντες εξ τομάτων ανα
σώμεν, δεύτε πάντες εν οίκο Κυρίου, προσπέσομεν λέγοντες, ο επί ξύλου σταυρωθείς και εκ νεκρών ανάστας, και ον εν κόλπης του Πατρός ηλάστηκε τες αμαρτίες ημών, και νικαιάι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρήφθεν η σκιά του νόμου της χάριτος ενθούσης, το αρώματος σου και το καταφλεγόμενη, ούτω παρθένος έτεκες και παρθένος έμεινας, αντιστήλου πυρός δικαιοσύνης ανέτειλεν ο ήλιος, αντιμοησέως Χριστός η σωτηρία των ψυχών ημών. Σοφία, Φως ηλάρων Αγίας δόξης, αθανάτου Πατρός ουρανίου, Αγίου μακαρός, Ιησού Χριστέ, ελθόντες επί την ηλίου δύση, ιδώντες φως σφαιρινών, υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Θεόν, αξιώσε εν πάση καιρής υμνήστε φωνές εσύες, Kyrie Θεού, ζωήν οδήλους, διός ο κόσμος σε δοξάζει. Σπέρας το κείμενο, Της Θεός Μέγασος, ο Θεός ημών, Συ ο Θεός, οποίον θαυμάζεις
δόξας του υψίστου της Θεός Μεγάσος ο Θεός ημών, Συ ο Θεός, οποίον θαυμασία μόνο. Εμνήσει τον έργο Κυρίου, ότι μνηστήσομαι από της αρχής των θαυμασίων σου. Εις Θεός Μέγας, ως ο Θεός ημών, Συ ο Θεός, οποίον θαυμασία μόνο. Κύριον το Θεόν ημών οικητεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσαμε το Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη, πάση. Και το πνεύμα σου. Πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Ούσης οψίας τη μέρα εκείνη, τη μια των Σαββάτων και των θερών και κλεισμένων, όπου ήσαν οι μαθητές συνηγμένοι δια του φόβου των Ιουδαίων. Ήλθεν ο Ιησούς και έστη εις του μέσον και λέγειν αυτής, ειρήνη μην. Και τούτον ηχών έδειξεν αυτής τας χεῖρας και την πλευράν αυτού. Εχάρισαν όλοι οι μαθητές, ειδώντες τον Κύριον, είπενον αυτής ο Ιησούς πάλι, ειρήνη ημί, καθώς απεστάλκεμεν ο Πατήρ, καγόν πέμπω ημάς, και τούτον εικόν ανεφύσισε και λέγειν αυτής, λάβετε πνεύμα Άγιον, άντινον αφίετε τας αμαρτίας, αφίετε αυτής, Ιωάννηνον κρατείτε και κράτετε. Ομάς δε εκ των 12 ο λεγόμενος δίδυμος, ούκειν μετά αυτόν, ότι ήλθεν ο Ιησούς, έλεγον αυτόν οι άλλοι μαθητές, εωράκαμε τον Κύριον. Ο δε είπεν αυτής, Ιωάννη μη είδω την χερσίν αυτού, των τύπων των ύλων, και βάλω το δαχτυλό μου εις τον τύπο των ύλων, και βάλω την χείρα μου επί την πλευράν αυτού. Ου μη πιστέψω, Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Υπομεθάντες εξ όλης της τυχής και εξ όλης της διανοίας συμμονήκομαι. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορ ο Θεός, τον Πατέρα ημών δεομεθάσου, επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μεγαλειό σου, δεομεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και επισκόπου Αμφιλοχείου και Κατροσιμών, των αδελφών των Εραίων Ιερονάτων, Διακόνων και Μοναχών, και βάσκους των ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτυχον εις θεμελέως, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέφθωμα του Θεού, πάντων σου, των Ορθοδόξων Χριστιανών, των κατοικούντων και περιπεριμούντων την προβητάτη,
προσέφερον του ποιοτών ψαγόντων και πέπτους του λόγους του πνεύματος σου προσφέρω. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών εκμητά στην Εκκλησία του λόγου του Αδωγούρου και αλέγησε εμάς και το τρίτο του Λεός και του Τύπου σου καθένας εμάς και επιπάντω λόγος του πετυχημένου προσωπικού συνέδρους. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στη δόξα να αναφέρουμε του Πατρί και του Υιό και του Αγίου Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και εδετό και δοκαμπέλος το όνομά σου τους αιώνας. Αμήν. Γέννητα Κύριε το ειρηνιώσον ημάς, καθάρτα ελπίσαμε του σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησόν τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιοι υποτισόν τα δικαιώματά σου. Κύριε το ελαιώσεις των αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρείδες. Συ πρέπει έργος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσουμε τις φραγίδες ημών του Κυρίου. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούσον, ελέησον και διαφύλαξον ημάς, ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Εις πέραν πάσαν την Ήγεν ανεγγύεται και αναμάρτητον, παράδει ελισσόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Άγγελον ειρήνης Χριστόν Αγιών, φύλακρον ψυχών και το σωμάν των ημών, παράδει ελισσόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Συγγνώμη και άφηση των αδειών και των πλημμυρισμάτων ημών, παράδει ελισσόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντες υγιές ημών, εν ειρήνη του κόσμου, παρά του Κυρίου ελισσόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Την πόλη των χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη μεταγενετρέσαι, παρά του Κυρίου ελισσόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπέσιτα, ειρηνικά και καλή μαθολογία, είναι το πληρώματος του Χριστού, ελισσόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Αγίας Σαφράνου Βερολυμένης εν δόξω της φυλής ημών, Θεοτόκου και Αϊπαρθέν Μαρία, Αγία Θεοτόκε σώσον ημάς. με τα πάνω των Αγίων Μνεύσαντες, για αυτούς και αλλήλους και πάσα ζωή Χριστόν Θεοπαθόμεθα. Κύριε. Ότε αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ δόξα να αναφέρουμε του Πατρί και του Αγίου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Τα σκευάς ημών του Κυρίου κλείνουμε. Κύριε ο Θεός, ο κλίνας των ανούς και καταβάσεις του προσωπικού. Έπαιζε με τους ουρούς και με την κληρονομία σου, σιγά το Θεό και φιλάνθρωπο Θεή, εσύ που είναι επέκεινα στα σκεφαλάς, τους δε είναι αυτόν επέλεξαν αυγένας, που είχε ρίξει μόνο αυτό που παραμένουν βοήθεια, αλλά το σόν περιμένουν τους έλεους, και δε σύνδετοι του μένουν στην περίοδο, ους διαφύλαξαν παντή καιρό, και κακά την παρούσαν σφαίρα, και την ποιούσαν νύχτα, από παντός εχθρού, από πάση την επιμένη συνεργεία διαβολικής και διαγωνισμό ματιών και τιμής των μυρών. Ή το κράτος του βασιλείας του Αγιωμένου υποξεσμένου, του Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Η
Ανάσταση σου Χριστέ σωτήρα, πασαν εφώτισε την οικουμένη και ανακαλέσω το ίδιο πλάσμα, παντοδύναμε Κύριε δόξα Συ. Αναστεί το Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτών. Πάσχα ιερών ημίν σήμερον αναδέδεικτε, Πάσχα καινών Αγίων, Πάσχα μυστικών, Πάσχα πανσεβάσμιον, Πάσχα Χριστός ο λύτρωτης, Πάσχα αμωμών, Πάσχα μέγα, Πάσχα των πιστών, Πάσχα το πύλασιμι του παραδείσου ανοίξα, Πάσχα πάντας αγιάζων πιστούς. Ως εκλείπει καπνός εκλειπέτουσαν, ως τύχεται κυρός από προσώπου πυρός. Δεύτε από θέας γυναίκες ευαγγελίστριε, και της Ιών είπατε δέκου παρημών χαράς Ευαγγέλια της Αναστάσεως Χριστού, τερ που χόρευε και αγάλου Ιερουσαλήμ, το βασιλέα Χριστόν δεασάμενοι εκ του μνήματος ως νηφίων προερχόμενος. Ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν, εμπειροφόροι γυναίκες όρθου βαθέως επιστάσε προς το μνήμα του ζωδόρου. Έβρον άγγελον επί των λίθων καθημένων και αυτός προδεξάμενος αυτές ούτως έλεγε, τι ζητείτε το ζώντα μετά των νεκρών, τι κρινείτε τον αυτόν ως εκθοράς, απαιτούς εκηρύξατε εις αυτού μαθητές. Ελπίζεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και φρανθόμεν εν αυτή. Πάσχα το τερνό Πάσχα, Κυρίου Πάσχα, Πάσχα πανσεβάσμιον ημίνων έτειλε, Πάσχα εν χαρά λίγους περιπτυξόμεθα, ως Πάσχα λυτρωτήρης και γάρεπτα σήμερον, ως περέσπαστον εκλάψας Χριστός, τα γίνεα χαράς επισελεύων, κηρύξετε αυτούς τόλης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίον Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αναστάσε ως ημέρα και λαμπρινθόμετη πανηγύρι και αλλήλους περιπτυξόμεθα. Υπομεν αδέλφοι και της μισούσιν ημάς συγχωρήσομεν πάντα τη Αναστάση και ούτω βοήσομεν Χριστός ανέστη εκ νεκρών
ζωήν χαρισάμενος. Δεύτερο. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εκ της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εκ της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μεγαλειός ο διομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον. Ετιλιόμηθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Κυρίλλου και Επισκόπου Αμφιλοχίου και Πατρός ημών και υπέρ του πάσα Χριστών ημών αδελφότητος. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Ετιλιόμηθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και το καταξηράν, θάλασσαν και αέρα, φιλοχρήστου ημών στρατού. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Ετιλιόμηθα υπέρ ελέος ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφές των ματιών του δούλου του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφαιρετών του Αγίου Νόμου τούτων και των δούλους των επιτελούντων την Αγία εορτή ταύτη και προσφερόντων τα δώρα ταύτα, Ευαγγελίας, Κωνσταντίνου, Ειρήνης, Μαρίας, Στυλιανής και Περικίας και Θείας Βοηθείας, υπέρ αυτών είπουμε. Κύριε, ελέησον. Ετιλιόμεθα υπέρ την Αγία Εκκλησία και κομιτάφη και ισοσάφη, βάση χώρη και χώρα πολυμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, συντροφής αλοφήνων, εμφυλίου πολέμου, ευνηδίου θανάτου και περίλαιων ευμηνία διάπτων γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε, πάσιν οργήν και νόσων, και καθημών κοινωμένην, και ρίσεις μας δικαιωμένης ειδικές αυτού απειλής, και ελέησον ημάς. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Υπάκουσον ημών ο Θεός σωτήρ ημών, ελπίς πάντων περάμψης, και έλεος μακρά, ήλιος γενομήν δέσποτα, επί της αμαρτίας ημών, και ελέησον ημάς. Ελέη ημών γάρη και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε, του Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνεύματι, ίδια ή και στους αιώνας των αιώνων. Και το πνεύμα σου. Δέσποτα πολυέδη, Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείς των αχράντων δεσπίνης ημών Θεοτόκου και Υπαρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίων των Αγίων δυνάμεων σωμάτων, οικησής του Τιμίου ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Πρωτοστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων κανονικών μαρτύρων, των Οσίων Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστού και Απολιούχου της Χώμης Θάρτης, του Ιωάννου του Θεολόγου και της Όσιο Παρθενού Μάρτυρος, Αναστασίας της Ρωμαίας,
των Αγίων Δικαίων Θεοπαντώρων και Βιάννης, την Ανάσταση του Κυρίου μόνου σου Χριστού, τη μνήμη επιτελούμε και πάντων των Αγίων επρόσδειξ των ποιήσεων τη δέσιν ημών. Δόρισε με την αύξηση των προφθωμάτων ημών, σκέπασε ημάς με τη σκέπη των περίγων σου, από δύο εχθρών και πολέμιων, και ρίξου του ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και δώσε τα αγαθά σου, τους ανθρώπους και τους φιλάνθρωπους και ελεήμων Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θάνατον πατήσας και θύσε εν την μνήμας ζωή χαρισάμενου. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών ευλογήσει τους 5 άρχους συνεργήμου και εξ αυτών πεντάκης και λίγους άντρας κορτάσας. Αυτός ευλόγησε και τους άντρους του των ζήτων, των ίνων και του έλεον και πλήθυνα τον οικοπιτάφτη και νησοτάφτη και εις τον κόσμο σου άπαντα. Τους εξ αυτών μεταλαβώντες πιστούς δούλους αγίασον, ότι εσύ ευλογών και γιάζονται σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να πέμπομεν, σύ τον άρχου σου Πατρίτη Παναγίου και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύματι, νύχια ή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχεψαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσοντες παντούς αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσεται παντός αγαθού. Εις πολλά έτη δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και νυν και οίκ και στους αιώνας των αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Λάς μαρτής ημών δέσποτα, συγχώρησον τις τομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείς ημών και εν το όνοματό σου. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι και νυν και οίκ και στους αιώνας των αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής και στο όνομά σου, τη βασιλεία σου και ενθεί το θέλημά σου, όσον ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσε μη σήμερον, και άφησε μη τα οφείληματα ημών ως και εμείς αφήνουν τις οφειλέτες ημών, και μη συνέχεις μας πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εσύ βασιλεία και δόξα του Πατρός και του Υιού και Αγίου Πνεύματος, νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος ελευθερημάς, τε αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα σε. Χριστός ανέστη την νεκρόν, θάνατο θάνατο πατήσας και της ελευθερινή μας τη ζωή χαρισάμενος, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο Αναστάς Χριστός αληθινός Θεός ημών, πρεσβής των αχράντων της φύγης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού του Σταυρού, προς τα σύμβολα Αγίου δυνάμεων σωμάτων,
Εκεισής του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξου καλλίκων μαρτύρων των Οσίων Θεοφόρων πατέρων ημών, του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου και της Οσίου Παρθενομάρτυρος Αναστασίας Ρωμαίας, των Αγίων Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, που και την Ανάσταση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και μνήμης πετελούν και πάνω των Αγίων, ελεήσε και σώς αγαθός και αφιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αλλά τον θάνατο πατήρας και της δημιουργίας της ζωής, χάρη σ' Διευκόν το Αγίου Δισκότων ημών, Κύριε σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Δόξα τι αυτού τριήμερο έγερση. Προσκυνούμεν αυτού την τριήμερον έγερση. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατο πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενον. Αγαπητοί μου αδελφοί, αγαπητέ μου Πάτερ Θωμά, αγαπητοί αδελφοί, χριστιανοί Ορθόδοξοι και ευλογημένοι ενορίτες της ωραίας ενορίας του Γενναδίου. Χριστός Ανέστη και πεπτό καθιδεύον. Χριστός Ανέστη Αληθώς Ανέστη. και νεκρός ουδής εντομνήματι. Ο Χριστός με το θάνατό Του επάντησε και εξουδένωσε το θάνατο. Με την Ανάστασή Του έδειξε σε όλο τον κόσμο ότι δεν είναι μόνο απλός άνθρωπος και Υιός της Παρθένου, αλλά είναι και Θεός τέλειος. Απέδειξε ότι όλος είναι της κάτω και τον άνω ουδόλος απείν, ο απερίγραπτος λόγος. Κατέβηκε στη γη, έγινε άνθρωπος, όμοιος καθόλου με εμάς τους ανθρώπους, εκτός από την αμαρτία. Διότι αμαρτία ουκ επίησε, ουδέ βρέθη δόλος εν το στόματι αυτού. Αλλά γεννόμενος άνθρωπος εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου δεν έπαψε να είναι και Θεός. Ως άνθρωπος λοιπόν αποθνίσκει, ανεβαίνει στο Σταυρό. Και λύει το χρέος που μας άφησαν οι προπάτορές μας, Αδάμ και η Εύα. Συγχωρεί όλα τα αμαρτήματα μας. Διαλύει την ειδωλολατρεία, καταργεί το ψεύδος, κηρύττει την αλήθεια, διότι αυτός είναι η αλήθεια και η οδός και η ζωή. Να λοιπόν γιατί εμείς οι Ορθόδοξοι δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στην εορτή
της Αναστάσεως του Κυρίου μας. Διότι η Ανάσταση είναι η σφραγίδα της θεότητας του Ιησού Χριστού. Εάν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, μας λέει ο Απόστολος Παύλος, τότε είναι μάταιη η πίστη μας, μάταιο και το κήρυγμά μας. Αλλά ο Χριστός ανέστη. Και λέει πάλι ο Απόστολος Παύλος, εμεί δε μη γέννη το καυχάστη, ημίαν το σταυρό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Δύο εμεί κόσμος εσταύρωτε καγώ το κόσμο. Να μην επιτρέψει ο Θεός, λέει ο Απόστολος Παύλος, να καυχηθώ για άλλο πράγμα, παρά μόνο για το σταυρό του Χριστού. Διότι ο σταυρός έφερε και την Ανάσταση. Όλες οι ευσεβείς ψυχές αυτές τις ημέρες και ιδιαίτερα σήμερα με πολλούς τρόπους αφήνουν να βγει το άρωμα της πίστεώς τους, της αγάπης τους και της λατρείας τους τον αγαπημένο μας Ιησού Χριστό. Ήταν καιρός να ξαναέλθω στο ωραίο χωριό, το Γενάδη, να σας ξαναδώ όλους και να ανταλλάξουμε τον Χριστό ασπασμό μας. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Δόξα τη Αγία αυτού τριημέρο εγεύση. Προσκυνούμεν αυτού την τριήμερον έγκερση. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της εν της μνήμος η ζωή χαρισάμενο. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Χριστός Ανέστη και να είστε όλοι καλά. Σε ευχαριστούμε Άγιο Γέροντα, Άγιε Δέσποτά μας, που μας τίμησες σήμερα να έρθεις κοντά μας και να μας ευλογήσεις. Εύχομαι στον Αναστάντα Χριστό, ο Κύριος να σε έχει πάντα μακροημερεύοντα και αυτοδομούντα το λόγο της αληθείας. Πολλά τα έτη. Ευχαριστώ πάντα. Και ο Θεός να έχει καλά και τον Κώστα μας την Κάλυμνο και την οικογένειά του και να αναπαύσει και την ψυχή του Αγίου Θείου σας, του Σπυρίδωνα, και να έχουμε την ευχή του.